Φίλες και φίλοι, γεια σας. Καλώς ήλθατε στο κανάλι μας. Σήμερα θα παρακολουθήσουμε μαζί τα υλικά και τη διαδικασία για να φτιάξετε αυτή την υπέροχη νηστίσιμη μιλόπιτα, η οποία έχει καραμελωμένα μήλα στην επιφάνεια και είναι μια πραγματικά επιτυχημένη συνταγή για ένα νηστίσιμο κέικ, που είναι και η βάση, το οποίο δεν τρίβεται. Πάμε λοιπόν να παρακολουθήσουμε μαζί τα υλικά και τη διαδικασία για την εκτέλεση της συνταγής μας. Θα ξεκινήσουμε λοιπόν με 4-5 μήλα, τα οποία θα καθαρίσουμε. Τα μήλα είναι έτοιμα καθαρισμένα. Τα έχω κόψει και στα 4. Εσείς μπορείτε να αφαιρέσετε απλά τον πυρήνα και να τα κόψετε σε στρογγυλές ροδέλες, ανάλογα πώς σας αρέσει. Θα ψιλοκόψουμε λοιπόν τώρα λίγο τα μήλα. Παίρνουμε ένα ταψάκι 26-28 εκατοστών. Το συγκεκριμένο είναι 28. Και μαργαρίνη περίπου στα 80 γραμμάρια. Βάλαμε τη μαργαρίνη στα μικροκύματα 15 δευτερόλεπτα να λιώσει, γιατί μόλις την είχαμε βγάλει από το ψυγείο. Αλήφουμε λοιπόν, όπως σας είπα πάρα πολύ καλά, να μένουνε κομμάτια μαργαρίνης. Και φυσικά τον πάτο του δαψιού. Για όσους νηστεύουν, να γνωρίζετε ότι οι μαργαρίνες γενικότερα που κυκλοφορούν στην ελληνική αγορά είναι νηστίσιμα προϊόντα. Θα στρώσουμε λοιπόν με πολύ προσοχή τα μήλα που κόψαμε. Και θα καλύψουμε όλο τον πάτο του ταψιού μας. Εδώ μπορείτε να τα στρώσετε και με κάποιο συγκεκριμένο μοτίβο, με κάποιο σχέδιο αν θέλετε, ώστε όταν αναποδογυρίσουμε τη μιλόπιτα να φαίνεται και όμορφα. Εδώ είμαστε λοιπόν. Αυτό το οποίο θα κάνουμε τώρα είναι να απλώσουμε λίγη καστανή ζάχαρη πάνω από τα μήλα μας. 3-4 κουταλιές, δεν χρειάζεται παραπάνω. Αν δεν έχετε καστανή ζάχαρη μπορείτε να βάλετε μαύρη, μπορείτε να βάλετε και την κρυσταλλική, τη λευκή. Τη ζάχαρη που χρησιμοποιούμε δηλαδή στην καθημερινότητά μας. Εδώ ο σκοπός είναι να καραμελώσει η ζάχαρη με τα μήλα και το βούτυρο. Και προαιρετικό βήμα, μπορείτε να βάλετε λίγη κανελίτσα, μισό κουταλάκι του γλυκού μοσχοκάριδο, και λίγο γαρίφαλο τριμμένο. Δίνει πάρα πολύ ωραίο άρωμα νομίζω, και τα τρία αυτά μπαχαρικά, και ταιριάζουν πάρα πολύ με το μήλο. Η βάση του κέικ λοιπόν είναι έτοιμη. Πάμε να ξεκινήσουμε με το κυρίως μείγμα, αλλά πριν προχωρήσουμε εκεί θα ψιλοκόψουμε ό,τι μήλα τυχόν περίσσεψαν σε μικρά κυβάκια, τα οποία θα προσθέσουμε μέσα στην ζύμη που θα ετοιμάσουμε, μέσα στο χυλό δηλαδή του κέικ. Έτοιμα τα μήλα μας, μπορείτε και πιο μικρά. Θα τα φυλάξουμε σε ένα σκεύος. όπου μέσα στο σκεύος αυτό θα προσθέσουμε προαιρετικά
Σταφίδες ξανθές ή μαύρες 80 περίπου γραμμάρια. Πηγαίνουν πάρα πολύ, εγώ προτιμώ τις μαύρες. Αν δεν σας αρέσουν οι σταφίδες μπορείτε να τις παραλείψετε. Και θα χρησιμοποιήσουμε και κονιάκ περίπου στα 40 μιλιλίτρα, το οποίο θα βάλουμε εδώ για να μουλιάσουμε τις σταφίδες όσο προλάβουν μέχρι να ετοιμάσουμε την ζύμη του κέικ. Ξεκινάμε λοιπόν για τη ζύμη του κέικ, για την οποία θα χρειαστούμε 200 γραμμάρια ηλιέλαιο. Αν θέλετε να μετρήσετε σε κούπες, το ηλιέλαιο είναι 3/4 της κούπας. Ζάχαρη, κρυσταλλική λευκή, 380 γραμμάρια ή 1 και 3/4 της κούπας. 2 βανιλίνες. Ανακατεύουμε λίγο να διαλυθεί η ζάχαρη. Θα προσθέσουμε φρεσκοστημένο χυμό πορτοκαλιού 380 γραμμάρια. Ένα κοφτό κουταλάκι του γλυκού κανέλα. Μισό κουταλάκι κοφτό του γλυκού μοσχοκάριδο. 3/4 από ένα κουταλάκι του γλυκού γαρίφαλο τριμμένο. Ανακατεύουμε. Το ξύσμα από ένα μέτριο πορτοκάλι ή 2 μικρά. Και όπως βλέπετε είναι χονδρό το ξύσμα. Είναι ωραίο να φαίνεται μέσα. Ένα κουταλάκι του γλυκού, 15 γραμμάρια περίπου, μαγειρική σόδα, γνωστή και ως β' νάτριο, το βρίσκουμε σε όλα τα σούπερ μάρκετ. Και ένα φακελάκι 20 γραμμάρια baking powder. Στο σημείο αυτό μπορεί το μείγμα να αρχίσει να αφρίζει. Είναι κάτι το οποίο είναι πάρα πολύ φυσιολογικό και έχει να κάνει με μια αντίδραση εξουδετερώσης, όπως λέμε στη χημεία, όπου τα οξέα του πορτοκαλιού, το κεντρικό οξύ δηλαδή, αντιδρά με την σόδα, που για τη χημεία είναι μια βάση, και έτσι με αυτόν τον τρόπο φουσκώνει το μείγμα μας. Για όσους και όσες από εσάς γνωρίζετε, οξύ και βάση δίνει άλας και νερό. Και ακριβώς όπως σας είπα, το μείγμα έχει αρχίσει να αφρίζει. Και τώρα θα προσθέσουμε 500 γραμμάρια αλεύρι για όλες τις χρήσεις, κοσκινισμένο. Και θα ανακατέψουμε βαλά μέχρι να ενσωματωθεί το αλεύρι στο χυλό μας. Γενικότερα να γνωρίζετε ότι τέτοιες ζύμες για κέικ που έχουν ως βάση το λάδι δεν θέλουν πάρα πολύ ανακάτεμα και σε καμία περίπτωση δεν πρέπει να χρησιμοποιήσετε μίξερ. Και εφόσον το αλεύρι μας έχει απορροφηθεί, ήρθε η ώρα να προσθέσουμε φυσικά τις σταφίδες μουλιασμένες σε κονιάκ. Θυμίζω 80 γραμμάρια σταφίδες, περίπου 40 γραμμάρια κονιάκ και τα μήλα που μας έχουν περισσέψει. Μπορείτε, επειδή υπάρχει το μήλο, να μην βάλετε σταφίδα. Εμένα όμως μου αρέσει πάρα πολύ. Και προαιρετικά επίσης λίγο καρύδι, περίπου στα 80 γραμμάρια, χόνδρο σπασμένο. Ανακατεύουμε.
Και το μείγμα μας είναι έτοιμο. Αυτό λοιπόν το οποίο μένει να κάνουμε είναι να αδειάσουμε το μείγμα στο ταψί μας πάνω από τα μήλα. Θα απλώσουμε κατά το δυνατόν ομοιόμορφα. Χτυπάμε λίγο το ταψί για να απεγκλωβίσουμε τυχόν φυσαλίδες αέρα που μπορεί να έχουν εγκλωβιστεί και είμαστε έτοιμοι για το φούρνο. Θα ψήσουμε λοιπόν την ιστήσιμη μιλόπιτά μας σε προθερμασμένο φούρνο στους 180 βαθμούς, κλασικός φούρνος, αντίσταση πάνω και κάτω, για περίπου 55 λεπτά με 1 ώρα. Όταν το γλυκό μας είναι έτοιμο, θα το βγάλουμε από το φούρνο, θα το αφήσουμε 5 με 10 λεπτά και στη συνέχεια θα το αναποδογυρίσουμε σε μια πιατέλα σερβιρίσματος. Θα τα πούμε λοιπόν όταν το γλυκό μας είναι έτοιμο. Και η νηστίσιμη μιλόπιτά μας είναι έτοιμη. Την έχουμε αναποδογυρίσει πάνω σε μια πιατέλα σερβιρίσματος και την έχουμε αφήσει να έρθει σε θερμοκρασία δωματίου. Και πάμε να κόψουμε ένα κομμάτι Όπως βλέπετε τα μήλα έχουν καραμελώσει. Πάμε λοιπόν να σερβίρουμε ένα υπέροχο κομμάτι και η νηστίσιμη μιλόπιτά μας είναι έτοιμη. Αν θέλετε να διατηρηθεί φρέσκια και ζουμερή για μεγαλύτερο χρονικό διάστημα, θα βάλετε 2 κουταλιές της σούπας περίπου μαρμελάδα βερί κοκό, που είναι πιο ουδέτερη, ή ροδάκινο. Θα το βάλετε στα μικροκύματα για 10 δευτερόλεπτα και στη συνέχεια, αφού αυτό λίγο θα αραιώσει, θα αλείψετε την επιφάνεια της μιλόπιτας. Αυτή ήταν λοιπόν η σημερινή μας συνταγή. Ελπίζουμε να σας άρεσε. Με την ευκαιρία θα θέλαμε να σας ευχαριστήσουμε που υποστηρίζετε το κανάλι με την εγγραφή σας, πατώντας το καμπανάκι για να λαμβάνετε τις ειδοποιήσεις, πατώντας like, κοινοποιώντας το σύνδεσμο του βίντεο στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης και βέβαια με τα πολύτιμα σχόλια που μας γράφετε, με τις ερωτήσεις και τις εντυπώσεις σας. Σας ευχαριστούμε που μας παρακολουθήσατε. Καλή συνέχεια, να είστε όλοι καλά.